Νόπι, τον έριξε στη Μαύρη Θάλασσα, τον πύραυλο αυτό. Δεν τον έριξε στο Αιγαίο, τον έριξε στη Μαύρη Θάλασσα. Το ανακοίνωσε ο Υπουργός Άμυνας της Τουρκίας και είπε ότι πλέον η Τουρκία κατασκευάζει τους δικούς της, εδώ είναι που το ανακοινώνει, τους δικούς πυράβλους. Έχουμε αποκτήσει μεγάλη αυτοπεποίθηση, είπε, για να κατασκευάσουμε ακόμα καλύτερους. Περίπου ζωντανά έκανε την ανακοίνωση και έδειχνε τα πλάνα από την εκτόξευση. Ο πύραυλος αυτός, ο πύραυλος Μπόρα, που είναι και μεγάλου βελληνικούς όπως σου είπα, έχει ανακοινωθεί σε όσους παρακολουθούν τα στρατιωτικά από τις αρχές Φεβρουαρίου. Δηλαδή η Τουρκία κάνει μεγάλη προεργασία στον τομέα αυτό και κατασκευάζει τα δικά της όπλα και αυτό θεωρείται πάρα πολύ ανησυχητικό. Σήμερα να πούμε ότι... Κάτσε να δούμε, να εξηγήσουμε πρώτα απ' όλα, βλέποντας το χάρτη ανάμεσα σε Ελλάδα και Τουρκία, τι είναι αυτός ο πύραυλος. Ναι. Ο πύραυλος αυτός λοιπόν έχει ένα βελληνικές, όπως είπε ο Τούρκος Υπουργός Άμυνας, περηφανευόμενος για το νέο υπερόπλο της Τουρκίας, περίπου 280 χιλιόμετρα. Δηλαδή, εάν κανείς μετρήσει την απόσταση, αν εκτοξευθεί από τα τουρκικά παράλια, μπορεί να πλήξει βαθιά την ελληνική ενδοχώρα. Δεν μιλάμε για τα νησιά ή την Αττική, μιλάμε για βάθος στην ελληνική ενδοχώρα, αν δεν αναχαιτιστεί από κάποιο σύστημα σαν τους S-300, το οποίο θα μπορούσε να διακόψει την πορεία του. Η εμβέλειά του όμως φτάνει πια πολύ μέσα στο ελληνικό έδαφος. Η Τουρκία κάνει μεγάλες προόδους στον τομέα αυτό. Ήδη, όπως δημοσίευσε σήμερα και το On Alert, κατασκεύασαν ένα όπλο το οποίο λέγεται πυκνοτικό ηλεκτρομαγνητικό πυροβόλο. Δεν μπορούμε να δούμε και το δημοσίευμα. Ναι, αυτό είναι το ηλεκτρομαγνητικό πυροβόλο. Το κατασκεύασε η τουρκική εταιρεία, η Aselsan. Αυτό λοιπόν το σύστημα είναι ένα οπλικό σύστημα το οποίο παρουσιάστηκε και σε έκθεση στην οποία είναι οικοδέσποινα η Τουρκία και καμαρώνουν πάρα πολύ για αυτό το όπλο. Και το μυστικό πρόγραμμα ανάπτυξης του νέου οπλικού συστήματος, όπως έλεγαν τουρκικές πηγές, ξεκίνησε το 2014. Δηλαδή, γι' αυτό σου λέω ότι κάνουν πολύ μεγάλη προεργασία. Οι Τούρκοι, ενώ χτες είχαν ρεπό, ήταν και ο αρχηγός τους εδώ και... Οι Τουρκοί πιλότοι λέμε τώρα για το Αιγαίο, ναι. Ναι, είχαν ρεπό. Σήμερα προέβησαν 40 παραβιάσεις. Τα έδωσαν όλα. Μπήκαμε στα...